κάποιοι πρέπει να φροντίσουν να διαχειριστούν την πίκρα τους, την πίκρα της ήττας τους. Περί αυτού πρόκειται. Και αναφέρομαι και σε ανθρώπους οι οποίοι είτε δεν εξελέγησαν στις περασμένες εκλογές. Και εγώ δεν εξελέγη, δεν έχω καμία πίκρα. Φυσικό ήταν. Πώς να εκλεγώ, έτσι. Πήρα κοντά 7.000 ψήφους, έκανα 24 μέρες εκλογική πρέπει να, δηλαδή, να κλαίω το χυμένο γάλα. Δεύτερον, άνθρωποι οι οποίοι δεν εξελέγησαν ποτέ και έχουν θέσεις. Αυτό εννοώ εγώ ως ιερατείο. Και δεν είναι δυνατόν να εμφανίζονται κάποιοι και στο συνέδριο και να λένε ότι αν δεν γίνουν αυτό που θέλουν να γίνει, θα το κάνουν κούγκι. Λέξη, συγκεκριμένη, υπόθηκε. Υπάρχουν σε αυτή τη γραμματεία, με συγχωρείτε που θα το πω έτσι, άνθρωποι οι οποίοι πολιτικά δεν νομίζω ότι έχουν κάνει κάτι σπουδαίο στη ζωή τους και έχω μεγάλη ένσταση για τον ρόλο, θα σας το πω εδώ υπεύθυνα και επώνυμα, των δύο γραμματέων οι οποίοι φέρεται να μετήχαν σε διαβούλιο ανατροπής του Κασελάκη λίγες μέρες πριν, παραβιάζοντας ξεκάθαρα αυτό τώρα, τον θεσμικό είσαστε ρόλο, ναι, τον οποίο έχουν. Δεν μπορούν οι γραμματείς να μετέχουν σε διαβουλία. Οι γραμματείς μετέχουν σε θεσμικούς ρόλους. Επειδή ήσασταν και είστε ακόμα, όπως λέω εγώ, δημοσιογράφος, κάτι ξέρετε, το κρατάμε έτσι, γιατί όχι, είναι βαρύ αρκετά. Αυτό έχει δημοσιευτεί. Τα ναι, ναι, έχει δημοσιευτεί, ναι, αλλά και εφόσον, και εφόσον δεν, οι ίδιοι δεν το έχουν διαψεύσει, δεν το έχουν διαψεύσει. Έτσι. Ναι. Και εγώ ξέρω από άνθρωπο που μετήχε σε αυτή τη σύσκεψη ότι ήταν παρόντες. Εγώ θα περίμενα μέχρι χτες να είχαν υποβάλει τις παραιτήσεις τους.